Κι εγώ στη σωρία των ανθρώπων που βλέπουν το στρατό σαν κάτι άχρηστο εντελώς. Μα ωστόσο διδαχτήκα και επηρεάστηκα αυτό το τάγμα, το ανεστίο των υβριστών. Λέω υπάρχει μια σκοτεινή κοιλίδα στο έθνος που δύναται λεωμπόκαρδα να αντιπαρατεθεί στους εξωδικίνους εφράγκους και αγαρινούς, και αυτή είναι η ελληνική υβρεοποιία. Φαντάσου μια στιγμή μια ολονύχτια παρέλαση να σκίζει όλη την εγνατία οδό, κι αντί για ονόματα διαιρέσεις σε σώματα να είναι συντεταγμένοι με αυτό τον τρόπο. Τα μουνιά, καπέλα, πάρε τα αρχίδια μου, η Παναχαϊκή μου και τα χεζοβολιά να ακολουθούν τα πενεμένα μου νόφανα του κόλλου τα 9 μέρα εκεί γαμίσερα. Αυτό πιο μπροστά να είναι μάλαγο κάπου η δέση από την έντεση που ήταν ασκήσια. Η μαλακική ηρωική και απαρχίζει δεσπά, παρακολουθία και κλάσσο πανέρστα, ολοτρυπίδια να βαράνε. Μπροστά, την ήδη παραστάτη αγκαλιά, η πουτάνα το γάμο τα παιδιά, και μελαγχολικός κρατώντας είναι ο λάβαρο να ανοίγει την πομπή ο εθνικός μαλάκα. Απόψε που σου γράφω μπαίνω στον μήνα τον ένατο, στο θάλαμο το ύφος μου σκεπάζει την ψυχή. Σε θέλω, σε σκέφτομαι κι απλώς ονειρεύομαι σε σένα να τελειώνει αυτός ο κάτω κόσμος εδώ που δεν βρίζω, που αυτό περιορίζομαι, που ψάχνω μες στη γλώσσα μια αρχαία πηγή. 2 χρόνια απ' τον χρόνο μου αφήνω τον κόσμο μου και ζω στο πίσω μέρος της δημιουργίας. Πληγές, ομολογίες και αλληλοταπεινώσεις κάτω απ' την πότα ενός επινοημένου διοικητή. Κι εγώ ο αόρατος στη βάση του δώρατος να κλαίω και να γελάω με την πομπή της λύρης. Αμούνια, καπέλα, πάρε τα χέρια μου, την Παναχαϊκή μου και τα χεζοβολιά, και να ακούς τα πενεμένα μου νόματα, που κολλητάει για μέρα τους καλύσσερα. Και μπροστά να βλέπω, αλλά το καπλίδες και την έντεση θα αναζητήσω. Μαλακικής ηρωική, να παρκίδες και μαλακής πια και κλάσσο. Παραγγέλεστα, κολοτρυπίδια να βαράνε, τις κάλπικες και τα λιγοτσέσματα να δίνουμε στολές, να ρυθμίζουμε στη ρίχα των δυο, οι μικροσυντούς στο πόδι να βαράνε μπροστά. Τέλος, μπροστά, την ήδη παραστάτη αγκαλιά, η πουτάνα και το γάμο τα παιδιά, μελαγχολικός κρατώντας θυμιολάβαρο να ανοίγει την πομπή ο εθνικός μαλάκας.